Είμαι δήμαρχος σε ένα πολύπαθο δήμο, υπερχρεωμένο, ένα δήμο τον οποίο είναι κατελημμένος τελείως και από κυβέρνηση και από εσάς. Ένας δήμος που προσπαθεί να σταθεί και να επιβιώσει, με μόνο αντάλλαγμα κάθε μήνα να είμαι έξω από τα γραφεία, τα υπουργεία, με έχουν μάθει και τις σκάλες και όλοι, για να μπορέσω να πάρω τι συμπλήρωμα να πληρώσω ανθρώπους που τους έχουν ξαφνιώσει, που παίρνουν μισθό πείνας και έχουμε και ανάγκη να τους παλεύουμε και να παλεύουμε μαζί τους. Οι υπάλληλοι οι οποίοι δουλεύαν με εξωπρέπεια και σήμερα, τουλάχιστον στο Δήμο το δικό μου, δουλεύουν πολλές φορές απλήρωτοι. Με αποτέλεσμα να είμαι εγώ απέναντι στους υπαλλήλους και οι υπάλληλοι απέναντί μου, διότι ενώ δήμοι και δήμαρχοι να παίρνουν κάτω από το τραπέζι και να παίρνουν καλά, εγώ περιμένω κάθε μήνα να μου συμπληρώσουν 30, 50, 60 χιλιάδες για να πληρώσω τη μισθοδοσία μου. Μιλήσατε για κατασχέσεις ότι δεν υφίσταται στη μισθοδοσία και δεν είναι αλήθεια. Εμένα μου κάνουν κάθε μέρα από 100 κατασχέσεις το μήνα, το χρόνο, συγγνώμη, από παλιά χρέη. Κάθε φορά που να πληρώσω θα γίνει και κάποια κατάσχεση και θα μείνουν τα παιδιά και πάλι απλήρωτοι. Εγώ, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν θα είμαι κουκίδα σε χάρτη πολιτικό μπλε πράσινο, γιατί εγώ είμαι δήμαρχος Παράματος. Και πρέπει να αγωνιστώ για τους εργαζόμενους και για την πόλη μου. Να μιλήσω να πω ότι δεν υπάρχει σεβασμός στον πολίτη, ο πολίτης μας σέβεται. Όταν είμαστε κι εμείς φερέκοι και εντάξει. Το κράτος και η κυβέρνηση δεν μας σέβεται. Εγώ θυμάμαι Μεγάλη Πέμπτη ήμουνα έξω από του Γιαννίτση το γραφείο μέχρι τις 4 το απόγευμα. Και με κοροϊδεύανε και με στέλναν από γραφείο σε γραφείο. Γιατί όταν είχε εξαγγείλει 60 εκατομμύρια στα κόμματα και τους έλεγα 30.000 να συμπληρώσω τη μισθοδοσία μου. Μιλάμε ότι πρέπει να είμαστε σε γενικές γραμμές σε όλα αυτά που αναφέραμε με τους παλιούς. Πώς θα είμαστε, κύριε Πρόεδρε. Με πήρατε τηλέφωνο και μου είπατε τι έγινε, Δήμαρχε, θα πληρώσεις? Και λέω όχι. Και ενώ περίμενα κάποια βοήθεια, κάποια αρρωγή από εσάς, με κάνετε στατιστικό στοιχείο. Ούτε και το πέρασμα δεν πλήρωσε. Άρα δεν είναι την πρώτη φορά. Εγώ 2 χρόνια τώρα που τηλέφωνα. Πώς θα εξοικονομήσω να πληρώσω τους υπαλλήλους? Οι υπάλληλοι οι οποίοι εγώ τους γνωρίζω διότι είμαι γιατρός στο πέρασμα χρόνια και τους ξέρω και τους ξέρω πολύ καλά. Φτάσανε σε σημείο να παίρνουν 300 ευρώ. Και μάλιστα πολλοί από τους επειδή είχαν πάρει κάποιο δάνειο πρέπει να τους πάρουν και ως τα πίσω. Και αντί να σκύψουμε από πάνω να μιλήσουμε, να δούμε τι θα γίνει με αυτούς τους εργαζόμενους. Έχουμε το φαινόμενο του προηγούμενου, έχουμε που τους έχουμε απέναντι και τι θα κερδίσουμε και εγώ δεν τους έχω απέναντι. Καμιά φορά εκπληκτρίζομαι και εγώ. Θυμόμαστε. Τι θα γίνει, η ουσία ποια είναι όμως. Όταν εμένα μου χρωστάνε ένα σωρό λεφτά, ο ΕΣΝΑ 800 χιλιάρικα, η Χωματερή 350, αντιρρυπατικά, τα οποία δεν παίρνουν ποτέ και μου ζητάνε και φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Πού να δει, αφού μου άφησε χρέωση 14.000 στα ασφαλιστικά, βάλω 14 εκατομμύρια στα ασφαλιστικά. Πήγα να κάνω ρύθμιση και μου ζητάγανε 60.000 και 80 το μήνα. Εγώ δεν έχω 30 να μου τη συμπληρώσω, να δώσω 80. Πρόεδρε, είπαμε δυναμικές και ριζικές αποφάσεις ή φιλοκαλούμε με τευτελείας, όπως έλεγε ο Κλειδικιδίδης, και φιλοσοφούμε να έχουμε μαλακίες μας. Διότι τα πράγματα έχουν φτάσει οριακά. Και όταν λέω οριακά πραγματικά, τουλάχιστον για την πόλη. Εγώ, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί συνάδελφοι, δεν θα κλείσω το Δήμο όπως έκανε. Εγώ θα κλείσω την πόλη. Και όταν λέω θα κλείσω την πόλη μαζί με τους εργαζόμενους. Και δεν θα ελκύσω, κύριε Πρόεδρε. Δεν θα ελκύσω για να αποβάρω το κύριο πρόβλημα. Και εγώ όταν λέω θα κλείσω το πέραμα, ξέρετε τι σημαίνει. Δεν θα δουλέψει αρμός, δεν θα δουλέψει ένα πετρόλιδι, ο φίλος μου, ο Ζαβαρής
μας κλέβουν τους κάδους, γυρίζουνε, μας έρχονται τα σκουπίδια και δεν παίρνουν και τα 10 λεπτά. Και όταν πήγα στο Υπουργείο και ρωτώστε μου, αυτά που δικαιώματα 10 λεπτά τα εισιτήρια, μου λένε τώρα γιατί πρέπει να κάνω όλα αυτά στο Πορθμίο. Και συγκρίνει το Πορθμίο του Περάματος, που έχει 12 εκατομμύρια το χρόνο σε εντός πεζούς, με την Κεραμώτη που περνάει ένα στο καλοκαίρι, που θα πάει στη Τάσο. Όταν οι συσχετισμοί πάψουν να υπάρχουν, πρόεδρε, μεταξύ δημάρχου και ασφαλισμένου και εργαζομένου, πάει και η δομή του Δήμου. Και όταν δεν υπάρχει δομή, δεν υπάρχει κύτταρο, δεν υπάρχει οργανισμός. Για να έχουμε οργανισμό υγιή σε ένα Δήμο και πρέπει να τον δουλέψουμε, πρέπει όλοι μαζί να πάρουμε αποφάσεις σημαντικές και αποτελεσματικές. Να δουλέψουμε ούτως ώστε και οι εργαζόμενοι αναπληρωμένοι να μην έχουμε το φάσμα της απεργίας και των σκουπιδιών και αυτοί να είναι πληρωμένοι και να μας λένε και μια καλή μέρα. Είναι λίγο έντονος ο παρονιτισμός μου, αλλά ξέρετε, όταν σε πνίγει η απόγνωση, φτάνει σε σημείο να μην ξέρεις τι είναι και πώς να συμπεριφέρεσαι. Εγώ θα πω κάτι, Πρόεδρε, και να το ξέρεις καλά. Από εδώ και πέρα ζητώ αμέριστη βοήθεια στο Δήμο. Λέγεται Υπουργείο, λέγεται ΚΕΔΕ, ό,τι και να λέγεται. Δεν θα πηγαίνω να μου δίνει έναντι προκαταβολή του ΚΑΠ και μετά μου ξανακρατάει την προκαταβολή και να πηγαίνουν και να έχουμε αυτή την αλυσοδετή αντίδραση τα συνόμουν τα δοχεία Δήμου, Περάματος, με αυτά που μας κρατάει τη Δήμο. Θα πρέπει να γίνουν ορισμένα πράγματα. Πρώτα θα πρέπει να μας απελευθερώσει την ασφαλιστική ενημερότητα. Αυτό είναι βέβαιο για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να πάρουμε αυτά που θέλουμε. Θα πρέπει κάθε μήνα να μας δίνει έγκαιρα τα χρήματα να πληρώνουμε τους πολίτες. Να λέμε μας έκοψε 30%. Γιατί λέει να δώσει αυτά τα κοινωνικά επιδόματα. Με ποια λογική. Με ποια λογική. Εγώ στο κάτω έχω 50. Γιατί εγώ θα πρέπει να πληρώσω αναλογικά του καμίνι να μην τις αυτές. Διότι αναλογικά πριν ο αναλογισμός θα έχει περισσότερους ασφαλισμένους από που δεν παίρνουν αυτό το επίδομα. Να κάνουμε μια αναλογική πιέρα εδώ, δήμαρχε, πόσο έχεις από τους παίρνουν το επίδομα, 50, θα σου κρατήσω τα 50. Και γίνεται αυτό το αριστερίσι που γίνεται και αυτό που φωνάζω. Η τελευταία μου απόγνωση και η τελευταία μου ελπίδα είναι η κατανόηση. Αν δεν την βρω μέχρι που να τελειώσουμε, εγώ θα ξέρετε ότι ο Δήμος θα σταματήσει να υφίσταται. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να κάνω πια το ζήτουλα, μέχρι όλοι οι θηροροί με γνωρίζουν. Με του πάμε και εμένα και καφέ και νερό. Λοιπόν, αν ξαναφανεί το φαινόμενο, το δικό μου, να μην έχω να πληρώσω, σας λέω ότι να μην πατήσει κανείς το Δήμο. Να μην πατήσει κανείς. Δεν θέλουμε τηλέφωνο, δεν θέλουμε συμπαράσταση, δεν θέλουμε συμπόνια, δεν θέλουμε κατανόηση οργάνα. Θέλουμε μόνο λύσεις αποτελεσματικές και τέλειες. Κάθε μήνα θα παίρνεις τα λεφτά σου, κάθε μήνα θα παίρνεις να πληρώνεις, θα πληρώνεις. Δεν έχω να πω περισσότερα, δεν αξίζει γιατί από εδώ και πέρα ό,τι και να πούμε θα είναι πλεονασμός. Ένα είναι το. Αν, Πρόεδρε, που σε σέβομαι και σε εκτιμώ, δεν βοηθήσεις το πέραμα με τη δύναμη που έχουμε και με τις αγωνιστικές συνέπειες που πρέπει να κάνουμε, εγώ σαν δήμαρχος θα σας φέρω μόνο τα κλειδιά, θα σας φέρω και όλους τους πολίτες από κάτω και κάτι κάνουμε τους πολίτες. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν, εμείς αναγνωρίζουμε και κατανοούμε πλήρως την αγωνία και το αδιέξοδο στο οποίο βρίσκεσαι. Φυσικά σήμερα μαθαίνω και ακούω ότι έχεις 14 εκατομμύρια από ασφαλιστικές εισφορές. Σας το έχω ξαναπεί. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Μίλησε, σε παρακαλώ. 14 εκατομμύρια. Εάν λοιπόν πραγματικά υπήρχε ένα τέτοιο πρόβλημα, δεν είναι υπεύθυνη η ΚΕΔΕ. Έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε, σε παρακαλώ. Σε άλλους εκεί. Έτσι, δεν είναι υπεύθυνη η ΚΕΔΕ και εν πάση περιπτώσει κατανοώ πλήρως το αδιέξοδο που βρίσκεσαι, αλλά δεν μπορεί να ρίχνει την ευθύνη στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, διότι εσείς δεν είχατε πληρώσει, όπως λέτε, στις ασφαλιστικές φορές περισσότερα 14 εκατομμύρια. Και ούτε στην αριθμός από ό,τι καταλαβαίνω από εκεί πέρα. Έτσι. Για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Δεύτερον,
Και πρέπει πραγματικά να αναζητήσετε τι ακριβώς έγιναν όλα αυτά τα χρήματα. Επαναλαμβάνω, πρέπει πραγματικά. Όχι σε μένα, κάνεις λάθος. Έχεις κάνει, θα με αφήσεις να τελειώσω. Εσύ είσαι υπεύθυνος. Εσύ πρέπει να δεις τι θα κάνεις. Δηλαδή η υγεία δεν τι να σου κάνει από αυτό. Εάν εσύ λοιπόν έχεις διαπιστώσει ότι αυτά γίνανε, καλώς γίνανε και σταματάς εκεί πέρα, είναι δικαίωμα δικό σου. Δεν σου το υποδείξω εγώ. Το δεύτερο. Εμένα ένα στοιχείο με ενδιαφέρει από αυτό το λέγεις και ειλικρινά σε παρακαλώ να το πεις για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Αν μπορείς να το πεις. Είπες ότι υπάρχουν δήμαρχοι οι οποίοι τα παίρνουν κάτω από το τραπέζι. Λοιπόν, σε παρακαλώ πάρα πολύ, εμείς ξέρουμε ότι η κατανομή γίνεται με συγκεκριμένα κριτήρια, γίνεται με διάφορο τρόπο και δεν υπάρχουν λογικές κάτω από το τραπέζι. Κάτω από το τραπέζι εννοείται. Σε παρακαλώ, άσε Λάζαρε, ο κύριος Δήμαρχος να μας εξηγήσει τι εννοεί. Διότι αν υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά, είναι ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο εμείς πρέπει να το ελέγξουμε. Εμείς δεν έχουμε μια τέτοια άποψη, ούτε μια τέτοια πληροφόρηση. Εάν εσείς την έχετε, παρακαλώ, διαφωτίστε μας. Εγώ δεν έχω κανένα σχέδιο. Δεν έχω δεν με νοιάζει καθόλου. Όταν το Φλεβάρι το Μάρτι πήρε 8 εκατομμύρια ο Καμίνης, τα πήρε για να κάνει κοινωνική, πολιτική και τέτοια, δώσε το 8,5 εκατομμύρια. Πρόσφατα δεν παίρνει του Πειραιά ο κ. Μιχαλολιάκος 1,5 εκατομμύριο τώρα. Τα παίρνει σε δόσεις μάλιστα. Αυτά τι είναι. Δεν είναι χρήματα αυτά. Πήρε επιχορήγηση ο κύριος Καμίνης, κύριε Προβατά. Ο κύριος συνάδελφος λέει ότι πήρε επιχορήγηση. Αν θέλετε να σας δίνω και το χάρτη για δικό σας. Επιχορήγηση. Έκτακτη επιχορήγηση. Προκαταβολή πήρε. Προκαταβολή, εγώ ξέρω. Ακούστε, εγώ αυτό το οποίο ξέρω πέρσι. Λοιπόν, ο κύριος Μιχαλολιάκος πραγματικά πήρε μια επιχορήγηση 500.000 επιχορήγηση. Όχι προκαταβολή. Είναι άλλο το πράγμα. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Καμίνης πήρε και ο κύριος Μπουτάρης πήρε και ο κύριος Μιχαλολιάκος παλιότερα πήρε ακούσει. Αυτά πήρε ακούσει, πήρανε 10 εκατομμύρια. 4-3-3. Λοιπόν, εγώ όμως λέω άλλο στον συνάδελφο. Ότι λέει ότι σήμερα κάποιοι δήμαρχοι παίρνουν και αυτό εμείς θα το ελέγξουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα εσύ θα αποφασίσεις με το Δημοτικό σου Συμβούλιο τις κινητοποιήσεις τις οποίες πρέπει να κάνεις. Εμείς έχουμε ζητήσει έτσι από το Υπουργείο να υπάρχει, και δεν το έχουμε ζητήσει εμείς για να είμαι πιο σαφής, από το νόμο του Καλλιγράφη είναι υποχρεωμένο το Υπουργείο να αναρτά την οποιαδήποτε εκταμείευση γίνεται και για ποιο σκοπό γίνεται. Εγώ δεν το γνωρίζω αυτό ότι φέτος ο Δήμος της Αθήνας είχε πάρει 8 εκατομμύρια, ευχαρίστως θα το ελέγξουμε αυτό. Λοιπόν, μα τι λέει ο άνθρωπος, φέτος για το Γενάρη. Έτσι δεν λες. Για το Γενάρη δεν λες. Εγώ δεν το έχω δει αυτό στο διάρκεια. Το έχω το φαντασμό, τι να πω. Εντάξει, ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα εσύ θα αποφασίσεις. Εμείς να ξεκαθαρίσουμε και κάτι ακόμα, αγαπητοί συνάδελφοι. Ζητήσαμε επιπλέον από το Υπουργείο και έκανε αποδεκτό το Υπουργείο Οικονομικών τον μήνα αυτό συγκεκριμένη δήμη, όπου η επιχορήγησή τους κατά 65% παρακρατείται από τη μηνιαία δόση λόγω των οφειλών, τον μήνα Οκτώβρη να μην γίνει παρακράτηση. Εάν δεν με απατά η μνήμη μου, νομίζω ότι και εσείς είστε μέσα σε αυτή τη διαδικασία και τον Οκτώβριο. Όχι μετά την νομοθετική ρύθμιση, γιατί η νομοθετική ρύθμιση θα περιλαμβάνει όλους τους Δήμους. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εμείς μπορέσαμε να κάνουμε και αυτό θα κάνουμε. Από εκεί πέρα το πώς και με ποιον τρόπο και με ποιες διαδικασίες εσείς θα αποφασίσετε να διεκδικήσετε τα δίκαια αιτήματά σας είναι θέμα δικό σας και του Δημοτικού Συμβουλίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο